Ο γιατρός βρίσκεται στο σελίδα της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης. Πληκτρολογεί το όνομα χρήστη. Πληκτρολογεί τον κωδικό. Πληκτρολογεί το κείμενο εικόνας. Και πατάει είσοδος. Επιλέγει μονάδα συνταγογράφησης. Πατάει επιλογή. Στο μήνυμα που βγαίνει πατάει OK. Για κάθε ασθενή ο γιατρός πρέπει να δημιουργήσει επίσκεψη. Πηγαίνει επίσκεψη. Δίνει το άμκα του ασφαλισμένου. Πατάει αναζήτηση. Γράφει το λόγο επίσκεψης. Πατάει καταχώρηση. Για να δημιουργήσει συνταγή πηγαίνει καταχώρηση συνταγής. Τα στοιχεία του ιατρού, τα στοιχεία του ασφαλισμένου. Ξεκινάει να γράψει τη διάγνωση. Επιλέγει θεραπεία. Για να γράψει τα φάρμακα πηγαίνει προσθήκη φαρμάκου. Πληκτρολογεί το φάρμακο που θέλει. Αναζήτηση. Βγαίνει η λίστα με τα φάρμακα, επιλέγει το φάρμακο και πατάει προσθήκη. Συμπληρώνει τα υποχρεωτικά πεδία: ποσότητα, ποσοδόσεις, συχνότητα, ημέρες. Για το επόμενο φάρμακο πατάει ξανά προσθήκη φαρμάκου. Πληκτρολογεί το φάρμακο που θέλει, πατάει αναζήτηση. Επιλέγει το φάρμακο από τη λίστα, πατάει προσθήκη. Συμπληρώνει τα υποχρεωτικά πεδία. Για τον τελευταίο φάρμακο, κάθε συνταγή παίρνει 3 φάρμακα, ξαναπατάει προσθήκη φαρμάκου. Πληκτρολογεί, πατάει αναζήτηση. Επιλέγει το φάρμακο που θέλει, πατάει προσθήκη. Συμπληρώνει τα απαραίτητα πεδία. Αφού έχει συμπληρώσει τη συνταγή, πατάει καταχώρηση συνταγής. Βλέπετε, ξεχάσαμε να βάλουμε ένα πεδίο εδώ, οπότε λοιπόν το επιλέγουμε και πατάμε τώρα καταχώρηση συνταγής. Έχει καταχωρηθεί η συνταγή, ο γιατρός τώρα θα πατήσει εκτύπωση συνταγής. Βγαίνει η συνταγή, την εκτυπώνει και πηγαίνει στον επόμενο ασθενή. Αυτή είναι η διαδικασία για να γράψει ο γιατρός συνταγή με φάρμακα.